Γεια σας. Σήμερα θα σας δείξω αυτή την πλατφόρμα, ονομάζεται InVideo AI, όπου μπορείς να μετατρέψεις την ιδέα σου σε βίντεο. Το λέει εξάλλου και περιγραφή. Αυτή η πλατφόρμα είναι ιδανική για δημιουργούς περιεχομένου, για marketing, για promotion, για επιχειρήσεις που θέλουν να αυξήσουν την ορατότητά τους online, χωρίς να χρειάζεται να έχουν εξειδικευμένες γνώσεις στο editing. Έτσι. Πάμε να δούμε πώς λειτουργεί και θα σας δώσω επίσης και κάποιο παράδειγμα. Συνδεόμαστε. Σε βγάζει εδώ. Σαφώς θα επιλέξεις το μοντέλο 2. Και τώρα θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Πείτε πως έχω μια επιχείρηση NLP, νευρογλωσσικού προγραμματισμού, και σκέφτομαι, έχω την ιδέα να φτιάξω ένα σεμινάριο με θετικές δηλώσεις. Το σεμινάριό μου θέλω να έχει διάρκεια 30 λεπτών, 45 λεπτών ή μπορεί και μία ώρα ή και παραπάνω. Το μόνο που έχω να κάνω είναι να βάλω εδώ πέρα να γράψω την ιδέα μου και να αφήσω την τεχνητή νοημοσύνη να με εκπλήξει. Μπορώ όμως να πάω εδώ πέρα στο script του βίντεο, να γράψω εδώ την ιδέα μου, να κατέβω πιο κάτω και να επιλέξω αν θέλω να έχει αντρική φωνή το βίντεο ή γυναικεία. Εγώ θα το αφήσω ένι. Και τώρα να δούμε τι φωνές έχει. Έχει την αμερικάνικη φωνή. Τι άλλες γλώσσες έχει? Έχει τα αγγλικά, έχει τα αγγλικά της Αυστραλίας, έχει τα ισπανικά της Ισπανίας και του Μεξικού, έχει τα γαλλικά της Γαλλίας και τα γαλλικά που ομιλούνται στον Καναδά, η ιταλική φωνή, έχει η ιαπωνική φωνή, κορεάτικη, γερμανικά, έχει τα πορτογαλικά της Πορτογαλίας και τα πορτογαλικά που ομιλούνται στη Βραζιλία και τα ρωσικά. Και μετά θα πατούσα εδώ πέρα να συνεχίσω. Πάμε να δούμε όμως τι άλλες επιλογές έχω. Πάμε εδώ πέρα που λέει Explore All, πατάω κλικ. Έχω τη δυνατότητα να φτιάξω βίντεο shorts, κάθετα δηλαδή. Βίντεο για το TikTok, για το Instagram επίσης, Reel. Επίσης έχω τη δυνατότητα να βάλω και εγώ να βάλω τη φωνή μου. Όπως θα πρέπει να πληρώσω. Θα σας πω όμως κάτι. Αυτό βέβαια δεν είναι πρόβλημα, γιατί το βίντεο που θα δημιουργήσω τώρα μπορώ να το μετατρέψω με τη φωνή μου και το πρόσωπό μου στο HeyGen, σε άλλο πρόγραμμα. Πάμε να δούμε πώς λειτουργεί. Θα βάλω εδώ πέρα 1 λεπτού, γιατί να μην χάσουμε τόσο πολύ χρόνο. Θέλω να δημιουργήσω ένα σεμινάριο 1 λεπτού όσον αφορά το NLP, το νευρογλωσσικό προγραμματισμό, και να έχει θετικές δηλώσεις. Επαναλαμβάνω, τα σεμινάρια δεν διαρκούν 1 λεπτό, διαρκούν παραπάνω, αλλά για εξοικονόμηση χρόνου το κάνω 1 λεπτού. Και αφήνω λοιπόν την τεχνητή νοημοσύνη να με εκπλήξει, να δω τι βίντεο θα μου παρουσιάσει. Σας επαναλαμβάνω ότι με το InVideo, με αυτό το πρόγραμμα και με τη βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης, μετατρέπεις την ιδέα σου, τα κείμενά σου σε εντυπωσιακά βίντεο μέσα σε λίγα λεπτά. Δεν χρειάζεται να βάλεις ούτε φωνή, ούτε μουσική, ούτε καν να σκεφτείς. Τα κάνει όλα μόνο αυτό το πρόγραμμα. Λοιπόν, εδώ πέρα θέλουμε το κοινό που θα απευθυνθεί, τι θέλουμε να έχει, να είναι inspiration, έτσι, να σε εμπνέει, και φυσικά για το YouTube. Δεν θέλω να είναι shorts, δεν θέλω να είναι κάθετα δηλαδή το βίντεο, θέλω να είναι για το YouTube κανονικά, οριζόντια. Και αφήνω λοιπόν την τεχνητή νοημοσύνη να μου φτιάξει το σεμινάριο που θέλω. Όπως βλέπετε δεν καθυστερεί καν, δεν έχει... Εδώ πέρα λέει βρίσκει τις φωνές, βρίσκει τη μουσική επίσης. Τα κάνει όλα το πρόγραμμα, παιδιά, είναι κάτι το καταπληκτικό. Με την τεχνητή νοημοσύνη ούτε καν χρειάζεται να σκεφτείς πλέον.
Για να δούμε τώρα τι θα μας βγάλει. Πάμε να δούμε. All right, let's dive into the world of positive affirmations. Create a video using exactly this script. So what exactly are positive affirmations? Create a 1-minute NLP seminar for me on positive affirmations. Now let's talk about the benefits of positive affirmations. Settings. All right, let's dive into how you can effectively use positive affirmations in your daily life. First, it's important to be consistent. Make it a habit to repeat your affirmations every day. You can say them in the morning to set a positive tone for your day, or at night to reinforce your goals before you sleep. Next, be specific with your affirmations. Instead of saying, I am successful, try something like, I am achieving my career goals and growing every day. This makes your affirmations more relatable and powerful. Also, remember to use the present tense. Speak as if what you are affirming is already happening. For example, say, I am confident and capable, rather than I will be confident and capable. Finally, believe in your affirmations. It might feel a bit strange at first, but the more you repeat and believe in them, the more they'll start to shape your reality. In conclusion, positive affirmations are a... Να κάνω μια παρένθεση και να σας πω πως όλα αυτά τα άτομα που παρουσιάζονται στο βίντεο δεν υπάρχουν. simple yet powerful Είναι της tool to τεχνητής help you νοημοσύνης, achieve a positive mindset and reach your goals. By being consistent, specific, using the present tense, and truly believing in your affirmations, you can transform your thoughts and ultimately your life. So, start today and watch as your world begins to change for the better. Thank you for joining us, and remember, you have the power to create the life you desire. Αυτό λοιπόν ήταν το πρόγραμμα και το βιντεάκι. Κάνεις download. Ελπίζω να σας άρεσε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Γεια σας.